Πάμε σε μια πολύ ωραία σύνδεση. Σε πολύ λίγο, ή μάλλον αμέσως τώρα, θα συνδεθούμε με Χαλκιδική και με τον κύριο Χρήστο Φυλαχτό. Είναι δάσκαλος και συγγραφέας. Είναι ο Χαλκιδικιώτης που βραβεύτηκε για το διήγημά του 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή και κατοχή της Κύπρου και είναι χαρά μας και τιμή μας που βρίσκεται σήμερα μαζί μας. Καλό μεσημέρι από Λευκοσία. Καλό μεσημέρι από Παλαιόχωρα. Τι κάνετε, είστε καλά? Είμαστε πάρα πολύ καλά, χαιρόμαστε που είσαστε μαζί μας και βεβαίως για να μας μιλήσετε για ένα βιβλίο που εσείς γράψατε και βραβευτήκατε και αυτό. Είναι το διήγημα 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή και την κατοχή της Κύπρου. Πράγματι, το καλοκαίρι ετοίμασα και έγραψα ένα διήγημα που λέγεται «Στο ρήγμα». Αυτό αναφέρεται ουσιαστικά τις 3 τελευταίες ημέρες του δεύτερου Ατήλα. Μάλιστα. 14, 15, 16 Αυγούστου 1974. Είναι πολύ σημαντικό εδώ να προσθέσω και να τονίσω ότι για μένα ήταν καθήκον, υποχρέωση στους προγόνους για αυτό που πέτυχα. Μια σημαντική πληροφορία που θεωρώ ότι πρέπει αμέσως να μπει εκείνες τις μέρες τις δύσκολες, στην Ελδίκ ήταν 50 Χαλκιδικιώτες. Από μόνο το όλο αυτό έχει ιδιαίτερη αξία και σημασία για μένα. Σωστό. Η αλήθεια, κύριε Φυλαχτού, είναι ότι και εγώ φέτος έμαθα ότι ήταν τόσοι πολλοί Χαλκιδικιώτες και μάλιστα Χαλκιδικιώτες που πέρασαν δύσκολα, θα το πω έτσι, πέρασαν αρκετά δύσκολα. Όταν το έγραφα και έπαιρνα ζωντανές μαρτυρίες αυτό το διάστημα και όταν το τελείωσε και τους το έδωσα και το διάβασαν, μου είπαν το εξής: δάσκαλε, εμείς εδώ και χρόνια προσπαθούμε να κρύψουμε μνήμες. Άμμο τα παιδάκια πήγαμε εκεί και ξαφνικά είδαμε το θάνατο στα μάτια μας. Και εσύ τι έκανες, μας το έφερες μπροστά μας και άρχισαν να κλαίνε. Ακόμα και μετά από 50 χρόνια. Μετά από 50 χρόνια η μνήμη, βέβαια, η μνήμη καταφέρατε να ανασύρετε αυτές τις μνήμες σαν να ήταν χθες για αυτούς. Εγώ το θεωρούσα υποχρέωση όλο αυτό. Γι' αυτό μπήκα στη διαδικασία. Και όπως για μένα είναι τιμητικό ότι πήρα το 3ο βραβείο, 22 Φεβρουαρίου θα μας βραβεύσει η Ένωση Λογοτεχνών Βορείου Ελλάδος και 7 με 11 Μαρτίου θα μεταβούμε στην Κύπρο, στη Λάρνακα, όπου θα γίνει και άλλη βράβευση εκεί. Όμως, πάνω σε αυτό θέλω να πω κάτι. Βεβαίως. Μπορώ να σας μιλάω γιώντα στον ελληνικό? Βεβαίως, βεβαίως. Αυτό το βιβλίο που έχετε μπροστά και λέγεται «Τελευταίο ηλιοβασίλεμα» είναι ένα μυθιστόρημα που και αυτό έχει άρωμα Κύπρου. Μέσα από μια παρέα φοιτητών, που μέσα στην παρέα αυτή είναι οι Κύπροι, ο Βαγγέλης, ο Φώτης, η Βίκη, ο Λουκάς, γυρνάμε πίσω στον χρόνο και παντρεύουμε την ιστορία, την παράδοση, τη λαογραφία πριν από 30 χρόνια με το τώρα. Και συνάμα μέσα από μια εργασία βγάζουμε προς τα έξω τη σχέση που είχε η ιστορία του 1821 με τον Αρχιεπίσκοπο Κυπριανό, με τη Χαλκιδική που απέδωσε πολύ αίμα αγώνα, την Τριπολιτσά, η Τρίπολη, την Κρήτη, τη Θεσσαλονίκη και την Άουσα. Μέσα από νεανικούς έρωτες καταφέρνουν οι αναγνώστες να μάθουν αβίαστα. Ξέρετε τι γίνεται, νομίζω ότι οι εικόνες μπορούν να έρθουν στο μυαλό από το παρελθόν, από τα γεγονότα, μόνο μέσα από τη διήγηση και την αφήγηση, τον αφηγηματικό χαρακτήρα ενός συγγραφέα, μέσα από ένα βιβλίο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Και όταν αυτή η ιστορία συνδέεται τόσο αρμονικά με αυτό που ακριβώς είπατε, νεανικούς έρωτες, πράγματα και καταστάσεις που φέρνουν και στο προσκήνιο τα ιστορικά γεγονότα, νομίζω ότι τότε είναι το τέλειο πάντρεμα. Συμφωνώ απόλυτα και μέσα από τα βιβλία μου αυτό προσπαθώ. Ειδικά με το τελευταίο ηλιοβασίλεμα ξεφεύγω από τα στενά όρια της Χαλκιδικής και απλώνομαι σε όλη την Ελλάδα, αλλά με προσθήκη τώρα την Κύπρο. Και ουσιαστικά το έναυσμα δίνουν οι Κύπροι φοιτητές, συμφοιτητές μου. Όταν μιλάμε για κυπριακή διάλεκτο ή τις άλλες 4 που υπάρχουν και ξεκινάμε την εργασία. Όλο αυτό είναι κάτι ξεχωριστό και το βλέπω από τα σχόλια και τα αφιερώματα που ήδη άρχισαν να γίνονται στον ελλαδικό χώρο.
Δεν είναι εύκολο να γράψεις. Όχι. Και δεν είναι εύκολο βεβαίως να ακροβατήσεις ανάμεσα στη διήγηση ενός μυθιστορήματος, μιας φανταστικής ιστορίας πάνω σε γεγονότα πραγματικά και να κρατήσεις αυτή τη γραμμή που πρέπει να κρατηθεί. Εγώ αυτό που θα κρατήσω είναι ότι έρχεστε 8 με 10 Μαρτίου, οπότε θα ήταν χαρά μας να σας φιλοξενήσουμε εδώ πέρα στην εκπομπή μας. Και το δεύτερο, ότι έχετε μια ιδιαίτερη αγάπη προς την Κύπρο και καταφέρνετε να κάνετε αυτό το υπέροχο πάντρεμα. Νομίζω έχουμε ένα μικρό πρόβλημα στη σύνδεση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.